Μικρόφωνο του Δημήτρη Σπηλιόπουλου. Δημήτρη. Έτσι είναι, έχω δίπλα μου τον προπονητή του Ολυμπιακού, τον Ντίγκο Μαρτίνεθ. Πριν από λίγες μόλις μέρες μας είπε ότι είναι πολύ δύσκολο σε αυτή τη φάση να δούμε τον Ολυμπιακό για πολύ μεγάλη διάρκεια να έχει την εικόνα που θέλει. Οπότε πώς το εξηγεί το απόψινο? Hace muy pocos días ha declarado que en esta fase que estamos, que nos encontramos en este momento, es muy difícil ver para muchos minutos un rendimiento tan alto, que aguantar para muchos minutos para todo el partido entero. ¿Cómo se explica el rendimiento de hoy? Bueno, pues yo sí que creo que se ha visto lo que queremos, creo que se ha visto, y lo más difícil todavía, por segundo partido consecutivo en apenas 3 días, ¿no? Eso significa consistencia, eso significa que estamos cada vez mejor, que estamos cogiendo la idea de juego que queremos, y enhorabuena a todos los jugadores porque con su concentración y esfuerzo han conseguido, creo que, hacer un gran partido. Πραγματικά σήμερα είδαμε αυτό που θέλαμε να δούμε. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικό γιατί μόλις 3 μέρες πριν είχαμε ένα ακόμα παιχνίδι. Αυτό αποδεικνύει πως υπάρχει συνέπεια, πως υπάρχει επιμονή. Θέλω να συγχαρεί και να ευχαριστήσω τους παίχτες γιατί με τη συγκέντρωσή τους και την προσπάθειά τους καταφέραμε σήμερα να κάνουμε ένα πολύ καλό παιχνίδι. Θα ήθελα το σχόλιο του για τον ΕΣ. Έπαιξε για πρώτη φορά βασικός, αλλά αν κάποιος δεν το ήξερε θα νόμιζε για μένα ότι είναι χρόνια στην ομάδα. Ο ίδιος πώς έχει να σχολιάσει αυτό το ντεμπούτο? Si alguien no conocía que se jugaba por la primera vez esta tarde, no pensaría que lleva mucho tiempo con nosotros. Era su primera vez titular y ha rendido como si fuese aquí para muchos meses. Bueno, hay que tener paciencia porque eso tiene que ver con lo que hablo siempre de la importancia del equipo. Para que un jugador nuevo venga y se integre rápido, tiene mucho que ver con que el resto del equipo, no solo él, sino el resto del equipo esté bastante bien organizado o esté bastante mejor coordinado que hace 4 semanas, ¿no? Y eso evidentemente ayuda mucho. Luego evidentemente tiene mérito, jugó el otro día, hoy volvió a jugar, pero no me quedaría con un nombre, ¿no? Porque creo que Masuras ha vuelto a hacer gol, el trabajo de la gente de arriba magnífico, Madí otra vez muy bien, el equipo ha conseguido dejar portería a 0, nos han anulado goles, hemos tirado al palo. Creo que el equipo ha hecho muchas cosas bien y no es fácil, porque el rival es un rival difícil históricamente y aparte un rival que defiende bien, pero es que el equipo hoy ha merecido esa diferencia que aparece en el marcador, sí. Πραγματικά χρειάζεται υπομονή για τους καινούριους παίχτες, όμως το γεγονός ότι είμαστε πραγματικά μια πάρα πολύ καλά οργανωμένη ομάδα βοηθάει πάρα πολύ τους καινούριους παίχτες να προσαρμοστούν γρήγορα. Νομίζω πως αυτό έχει να κάνει και με τον παίχτη που έρχεται, αλλά όταν ο καινούριος παίχτης βρίσκει ένα σύνολο το οποίο είναι πάρα πολύ δεμένο και οργανωμένο, το οποίο αυτή τη στιγμή είμαστε σε πολύ καλύτερο βαθμό σε σχέση με πριν 4 εβδομάδες, νομίζω πως τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα για την προσαρμογή των καινούριων παιχτών. Γι' αυτό δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην οργάνωση και την συνοχή της ομάδας, στο να είμαστε μια ομάδα πραγματικά και αυτό βοηθάει πολύ. Αυτό που είδαμε σήμερα, να έχουμε σαν αποτέλεσμα αυτό που είδαμε σήμερα. Γενικότερα νομίζουμε πως είναι πολύ σημαντικό σήμερα, όχι μόνο, δεν θέλουμε να μιλήσουμε μόνο για έναν παίχτη, είναι σημαντική η απόδοση του ΕΣΕ, όμως είδαμε μια πάρα πολύ καλή οργανωμένη επίθεση, καταπληκτική δουλειά από όλους τους επιθετικούς, ο Μαντί ακόμα μια φορά πολύ καλός, επίσης η ομάδα κατάφερε να κρατήσει ακόμα μια φορά το 0, είχαμε ακυρωμένο γκολ, είχαμε δοκάρι, είχαμε πάρα πολύ καλά στοιχεία στο παιχνίδι μας σήμερα και ακόμα μια φορά θέλω να συγχαρεί όλη την ομάδα γιατί παίξαμε απέναντι σε έναν δύσκολο αντίπαλο, παραδοσιακά και ιστορικά ο Ατρόμητος είναι μια ομάδα που μας δυσκολεύει και είμαστε πολύ ικανοποιημένοι που καταφέραμε να ξεπεράσουμε αυτό το εμπόδιο. Ξέρω δεν θέλει να μιλάει για ποδοσφαιριστές που δεν είναι εδώ, οπότε θα το ρωτήσω για αυτούς που είναι εδώ. Μένουν λίγες μέρες για τη λήξη της μεταγραφικής περίοδου. Φοβάται ότι θα χάσει κάποιον. Μίλησε και ο ίδιος για την εμφάνιση του Μαντί για ακόμα μία φορά. Υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα που τον εμπλέκουν. Sabemos que no le gusta hablar de jugadores que no están aquí todavía, pero vamos a preguntarte sobre los jugadores que están aquí. Está llegando el fin de las transferencias, de la fecha de transferencias. ¿Tiene el miedo de que va a perder a alguien? Porque mucha prensa para ofertas para Mandi Camara. Bueno, evidentemente hasta que el mercado se cierre, los entrenadores no estamos tranquilos y además se cierra en cascada, ¿no? No todos los mercados cierran al mismo tiempo. Pero yo me quedo con que el equipo ha ganado, ha jugado muy bien y eso nos tiene que dar mucha confianza para trabajar más fuerte si cabe en mejorar cosas que también tenemos que mejorar bastantes cositas, darle más tiempo a los nuevos jugadores para que se conozcan, recuperar lo más rápidamente posible porque el jueves tenemos un partido determinante, un partido muy difícil también en Serbia, pero me quedo, insisto, con que más allá de que siempre hasta que cierre el mercado nunca estamos tranquilos,
me quedo sobre todo con que el mejor fichaje tiene que ser el equipo. Y el equipo es lo que hace más fácil las integraciones de los nuevos, hace más fácil el poder competir ante las adversidades. El equipo es lo que hace que el juego pueda ser consistente. Esa es la idea. Ένας προπονητής ποτέ δεν είναι ήσυχος μέχρι να κλείσει η μεταγραφική περίοδος και ιδιαίτερα για το λόγο ότι μπορεί να έρχονται οι μέρες που θα κλείσει, να έρχεται η ημερομηνία σιγά σιγά που θα κλείσει η αγορά, όμως δεν κλείνουν όλες οι αγορές την ίδια ημερομηνία. Επομένως, μέχρι τότε ποτέ δεν μπορεί να είναι σίγουρος για το τι θα συμβεί. Μένει αυτή τη στιγμή και κρατάει το αποτέλεσμα, κρατάει την νίκη που κάναμε σήμερα σε ένα παιχνίδι αρκετά δύσκολο για μας. Το περιμέναμε ένα παιχνίδι αρκετά δύσκολο και νομίζω επιμένει στο ότι η πιο σημαντική μεταγραφή πάντα για μια ομάδα είναι η ομάδα. Αυτό μας βοηθάει να πηγαίνουμε καλά, να έχουμε τα καλά αποτελέσματα, μας βοηθάει στο να προσαρμόζονται γρήγορα οι καινούργιοι παίχτες, να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες, όποια δυσκολία προκύψει και γενικότερα η ιδέα μας είναι αυτή. Ξέρουμε πως όλα μπορούν να συμβούν, ποτέ δεν μπορούμε να ξέρουμε από τώρα με ποιους τελικά θα καταλήξουμε και πόσοι παίχτες θα έρθουν ή θα φύγουν, όμως είναι πολύ σημαντικό που παίρνουμε τα αποτελέσματα και φυσικά πρέπει να συνεχίσουμε να δουλεύουμε γιατί υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες που πρέπει να βελτιωθούν. Έχουμε πολλά πραγματάκια ακόμα να δουλέψουμε, πάρα πολλά πράγματα να βελτιώσουμε. Μέχρι τότε κρατάμε τα αποτελέσματα και κρατάμε το ότι είμαστε ομάδα. Η ομάδα αυτή, η ομαδικότητα μας βοηθάει να διορθώνουμε οποιαδήποτε προβλήματα και να αντιμετωπίζουμε οποιασδήποτε δυσκολίες. Ευχαριστώ πολύ. Gracias, coach. Αυτά λοιπόν από τον Diego Martínez στην ολοκλήρωση της βραδιάς και ενώ ο κόσμος έχει αποχωρήσει από το Γιώργος Καραϊσκάκης, εμείς θα κάνουμε μια πολύ μικρή διακοπή και επιστρέφουμε και πάλι εδώ για μια σύντομη αποφώνηση. Φαντάσου τον εαυτό σου εδώ.